Σήμερα θα φτιάξουμε ένα κέικ το οποίο το έχουμε ονομάσει και μπανόφι. Γιατί μπανόφι, διότι το μπανόφι είναι ένα κλασικό γλυκό το οποίο συνδυάζει μπανάνα, καραμέλα, βανίλια. Θα κάνουμε ένα κέικ που θα έχει αυτά τα αρώματα. Εγώ πήγα να πω ότι μοιάζει με banana bread, αλλά με τα υλικά που μου λες δεν έχει καμία σχέση. Θα μπορούσε, δηλαδή καραμέλα δεν έχει το banana bread. Συνήθως είναι. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάνουμε banana bread με καραμέλα. Γιατί όχι. Σε πολύ Τι θες, παιδί σημασία μου, έχει το λες. πώς το Ναι. λες, πώς το πουλάς. Λοιπόν, έλα πούμε τελικά να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, μπανανούλες που πάντα χρειαζόμαστε όριμες γιατί έχουν περισσότερα σάκχαρα και είναι πιο νόστιμες και πιο εύγευστες. Δεν πάω εγώ στο γεωπονικό τζάμπα, πρέπει να τα λέω αυτά που μαθαίνω. Ναι, Λοιπόν, καλά τα λες. πάμε παρακάτω. Έχουμε σταγόνες από σοκολάτα, ορίστε. Πόση υπερεκτικότητα σε κακάο? 60. Από 60 και πάνω ή όχι, το 60 είναι οκ? Εντάξει, και 70 να είναι και 55 να είναι, δεν χαλάει συνταγή. Προς Θεού. Δεν ξέρω, εγώ ρωτάω. Είναι μόνο για τη γεύση, επειδή είμαι στο κέικ. Αλευράκι, ζαχαρίτσα, αυτό είναι για την, όχι, αυτό είναι για την καραμέλα. Σωστά. Για την καραμέλα, ζαχαρίτσα έξτρα για το κεκάκι. Baking powder, αυγουλάκια, βουτυράκι και γάλα. Τα χρυσά υλικά για να φτιάξουμε κάτι πεντανόστιμο. Ξεκινάμε. Ναι. Ωραία. Θα κάνουμε πρώτα το κέικ, τα αφήνουμε στην άκρη και μετά θα πάμε να κάνουμε την καραμέλα. Αλλά όχι, λάθος. Πρέπει πρώτα να κάνουμε την καραμέλα να παγώσει με τις μπανάνες και μετά το κέικ. Και μετά σου λέει είμαι ζαχαροπλάστης. Εσύ ό,τι πεις, εγώ απλά ακολουθώ και λέω ναι, πολύ ωραία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε. Θα χρειαστούμε μία κατσαρόλα, αν δεν έχετε φόρμα στρογγυλή, για να ψήσουμε εδώ το κέικ στο φούρνο. Είναι μια κατσαρόλα κοντή, εντάξει. Μα μ' αρέσει που δίνεις και εναλλακτικές, για να μην ερχόμαστε και σου λέμε τι φόρμα να βάλω από αυτή την κλασική που έχουμε όλοι από την άλλη. Λοιπόν, θα χρειαστούμε μια λαδόκολα, στην οποία λαδόκολα θα κόψουμε ένα μεγάλο κομμάτι για να το βάλουμε εδώ στην κατσαρόλα γύρω-γύρω και άλλο ένα κομμάτι για να καλύψουμε τον πάτο, για να μας κολλήσει το κέικ. Okay? Πάμε. Λοιπόν, πώς το κάνουμε τώρα αυτό, κοίτα να δεις. Κοιτάω και βλέπω. Θα πάρεις μία λαδόκολα και θα κόψεις ένα κομμάτι, να μην είναι πολύ μεγάλο, για να μην προεξέχει πάνω από την κατσαρόλα. Θέλουμε περίπου όσο θα είναι το κέικ. Τέλεια. Περίμενε τώρα, γιατί πρέπει να τα κάνω και σωστά, γιατί ποιος ακούει μετά εσένα. Το κάνεις μόνος σου? Τι εννοείς? Τι θέλεις να κάνω? Όλο το γύρω-γύρω. Okay. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω πώς φτιάχνουμε λαδόκολα, καπάκι ή πάτο για ένα σκεύος. Όπως είναι λαδόκολα εδώ. Λουλουδάκι. Διπλώνουμε στη μέση. Τέλεια. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Πόσο δύσκολο ήταν? Διπλώνουμε στη μέση. Βουαλά. Κατόρθωμα. Ναι. Θες και εσύ πλάνο τώρα, Θέλω πλάνο, όχι εγώ, να δείξουμε πώς είναι η λαδόκολα. Πάμε πάλι. Διπλώνουμε στη μέση εδώ. Και πάμε άλλη μία εδώ. Δεν κάνετε τίποτα, απλά διπλώνετε. Και άλλη μία εδώ. Τελεία. Ευτυχώς ζητάς εύκολα πράγματα. Πάλι καλά. Και πάμε άλλη μία εδώ. Τριγωνάκι. Και άλλη μία εδώ. Απλά διπλώνουμε τη λαδόκολα μέχρι να φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο. Τέλεια. Παίρνουμε την κατσαρόλα, τη γυρνάμε ανάποδα. Ναι. Θα βάλουμε τη μύτη στη μέση της κατσαρόλας. Βλέπετε. Και θα κόψουμε εκεί που σταματάει η κατσαρόλα, εκεί που τελειώνει η κατσαρόλα. Εδώ. Γεωμετρία θα κάνουμε σήμερα. Αυτό είναι το μάθημα. Γιατί όταν θα τα ανοίξουμε, έχουμε κάνει ένα πάνω και ένα κάτω. Μπράβο, Θέμο. Τέλεια. Συγχαρητήρια, είσαι εξαιρετικός. Ευχαριστώ. Χειροκροτήστε τον. Δηλαδή τώρα αυτό ποιος θα το σκεφτόταν? Θεέ μου. Λοιπόν, Θεέ μου, ναι. Μπράβο, λοιπόν, βάζουμε καπάκι, τον πάτο μάλλον κάτω, βάζουμε γύρω-γύρω αυτό εδώ και κρατάμε και αυτό για να το βάλουμε στο πάνω μέρος, να σας πούμε μετά γιατί. Εντάξει. Λοιπόν, βάζουμε την κατσαρόλα στην άκρη, φέρουμε το ξύλο κοπής, κόβουμε τις μπανάνες, μία και μία, δύο. Πάμε στην άκρη. Λοιπόν, είχα ένα μαθητή παλιά στη σχολή που πήγε να ανοίξει μια μπανάνα και κόπηκε αυτό το λιράκι που είχε από πάνω και έρχεται και μου λέει πώς την ανοίγουμε τώρα, ο καημένος. Ναι. Και ήταν. Εντάξει, ίσως να ήθελε να σε εντυπωσιάσει. Όχι, ήταν στα πούπουλα. Η μαμά του τα έφερε όλα έτοιμα. Και εσύ τώρα δεν είναι νομίζω πάλι παιδί που να μείνει για την μπανανούλα κι εσύ. Ναι. Και οκ, φοβερό. Λοιπόν, το λέω αυτό για τις μαμάδες, οι οποίες, ξέρεις. Λοιπόν, κόβουμε τις μπανάνες. Θέλετε να τις ψιλοκόψετε, να τις χοντροκόψετε όπως θέλετε. Πάμε μία, πάμε και την άλλη. Πάμε και την άλλη, στη μέση. Και εδώ. Τώρα πες μπανόφι, γιατί δεν μας φτιάχνεις και ένα μπανόφι, αυτό που είναι πεντανόστιμο, το άτιμο. Θα φτιάξουμε. Ένα κλασικό λοιπόν, εννοώ. Και πάμε να γεμίσουμε όλο τον πάτο με τις μπανάνες. Θα δημιουργήσουμε το κεκάκι και μετά θα πάει τούμπα αυτό. Θα δεις. Σαν τη μιλόπιτα την ανάποδη. Μπράβο.
Μου κόβει καμιά φορά, μην νομίζεις. Σου κόβει συνέχεια, όχι καμιά φορά. Εννοώ στη μαγειρική. Δεν είναι. Και το φόρτε μου να πεις. Τέλεια. Λοιπόν, έχουμε γεμίσει τον πάτο με τις μπανάνες. Ναι. Έχουμε βάλει τη λαδόκολα γύρω-γύρω και από κάτω. Και πάμε τώρα να κάνουμε την καραμέλα. Έχουμε βάλει μια καστερόλα πάνω στη φωτιά η οποία καίει. Έχει κάψει μάλλον. Βάζουμε σιγά σιγά τη ζάχαρη και βλέπουμε ότι αρχίζει και λιώνει η ζάχαρη και έτσι δημιουργούμε την καραμέλα. Πάμε για την υπόλοιπη. Ναι, μυρίζει σαν μαλλί της γριάς, έχεις δίκιο. Μα δεν πρόλαβα να το πω, αλλά το σκέφτηκα. Γιατί το είπα την προηγούμενη φορά, λέω μην επαναλαμβάνουμε. Μπορεί να μην έχουν δει οι ίδιοι τηλεθεατές. Μπορεί τώρα να έχουμε άλλους, οπότε μπορεί να το ξαναπείς. Λες. Λοιπόν, πάμε άλλη μία, πάμε λίγο. Θα βάλουμε όσο ζάχαρη χρειάζεται, περίπου, για να, όχι να καλύψουμε τις μπανάνες, απλά να πέσει η καραμέλα και να μαλακώσει και να ψήσει λίγο τις μπανάνες. Οκ. Αυτό τώρα είναι, βασικά είναι η ποσότητα που μας έχεις δώσει. Ναι, αλλά είναι να ξέρεις, εννοώ γι' αυτό. Είναι υπεραρκετή. Okay. Ναι. Την πρώτη φορά σας έχω δώσει αυτά τα γραμμάρια για να είστε σίγουροι. Αν το ξανακάνετε μετά θα καταλάβετε αν πρέπει να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε λίγο. Γιατί σκεύος με σκεύος αλλάζει. Ναι. Μάλιστα. Ωραία. Προσοχή με την καραμέλα, όχι μαγκές. Ωραία. Ακόμα λίγο και είμαστε έτοιμοι. Θα δυναμώσω λίγο για να γίνει γρήγορα. Προσοχή, η καραμέλα είναι ζάχαρη η οποία πικρίζει. Πικρίζει όμως ελεγχόμενα. Αν παραπικρίσει δεν τρώγεται. Πολύ ωραία. Θέλει μαεστρία να την κάψει την καραμέλα. Εννοώ να μην αξιοποιείται. Όχι, είναι εύκολο να ξεφύγει. Αυτό θέλω να πω. Είναι εύκολο να ξεφύγει. Δεν είναι σαν το ρύζι το κίτρινο τη Αμερική που θέλει μαεστρία. Που λες εντάξει τώρα, πώς να το χαλάσεις τώρα αυτό. Όχι, αλλά η καραμέλα πικρίζει. Άμα παρακαεί, πικρίζει. Τέλεια. Ακόμα λίγο και είμαστε έτοιμοι. Που μυρίζει τέλεια. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία με ροδάκινα, βερίκοκα, μήλα, μπανάνες, αχλάδι και ανανά. Και ανανά. Ναι, και ανανά. Ναι. Νόμιζα θα έπρεπε να είναι λίγο πιο σφιχτό φρούτο κάτι. Ο άνανας δεν είναι σφιχτό φρούτο. Είναι. Λοιπόν. Και έχουμε τις μπανάνες και εδώ έχουμε την καραμέλα. Πάμε. Σε επικίνδυνος εσύ, όχι, θα κάνω πέρα εγώ. Έτοιμη, τέλεια. Φλαμπέ έγιναν οι μπανάνες. Θα βάλω λίγο νερό αμέσως εδώ και να μην κάθομαι να... Θα την πλύνεις πιο εύκολα μετά. Τέλεια. Και τα αφήνουμε όπως είναι, εντάξει. Αυτό επειδή οι μπανάνες ήταν παγωμένες, η καραμέλα σε 10 λεπτάκια θα είναι έτοιμη. Σαν κρυσταλλάκι θα γίνει από πάνω. Αυτή η καραμέλα θα παγώσει, θα γίνει κρυσταλλό. Μετά θα ψηθεί και το κέικ εδώ μέσα όλο και θα έχουμε ένα ωραίο αποτέλεσμα σε λίγο. Θεέ μου, πάμε στην άκρη. Τα πράγματα, δύσκολα. Είσαι πειρασμός όμως, δεν ξέρεις να φτιάχνεις από εκείνα τα γλυκά που δεν έχουν ιδιαίτερη γεύση. Να λες, εντάξει, πόσο να φας ένα κομματάκι άμα δεν σου αρέσει. Να κάνεις γλυκό και να μην έχει γεύση, δηλαδή πρέπει να προσπαθήσεις πάρα πολύ. Δηλαδή όπου βάλεις ζάχαρη και λιπαρά, δεν θέλει πολλά για να γίνει νόστιμο. Τα σπάει τα αυγά, Χρήστο μου, τα σπάει. Λοιπόν. Τσόφλι, πού το είδες? Δεν έχει τσόφλι. Δεν είναι τσόφλι, όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τάσο, σου έχω πει να κάνεις ερωτήσεις στο σεφ. Δεν έχεις ερώτηση σήμερα? Χριστιανά, πάμε. Ναι. Θα κάνουμε ένα κέικ. Την πιο απλή συνταγή του κόσμου, αλλά πολύ νόστιμη, διότι έχει μέσα αυτά που πρέπει ένα κέικ. Ένα κέικ που σέβεται τον εαυτό του. Πολλά αυγά, πολύ ζάχαρη, πολύ βούτυρο. Είναι σίγουρη επιτυχία να ξέρετε και είναι πεντανόστιμο. Λοιπόν, πάμε. Επόμενο υλικό. Ζάχαρη. Τέλεια. Έχει ζαχαρίτσα, βλέπω, Έχει λίγο ρε παιδιά, γλυκό το πάμε. Εντάξει, εγώ άμα δεν γκρινιάξω λίγο, δεν έχει αξία, ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν βαριέσαι άμα δεν σου γκρινιάζω. Έχεις δίκιο. Θα ήταν βαρετή η ζωή σου. Θα περάσει η κουμπί. Λοιπόν, γάλα, να ξέρετε ότι ήμουν πάρα πολύ καλός γιατί κανονικά η συνταγή είναι με κρέμα γάλακτος, ακόμα πιο πολλά λιπαρά. Αλλά λέω σίγουρα θα με κράξουν εδώ. Ποιος μόλις θα σε κράξει, να σου εαυτό σου. Την κρέμα γάλακτος με γάλα. Ωραία. Εντάξει, αλλά αν θέλουμε μπορούμε να την καταστήσουμε, σωστά. Μπορούμε. Εντάξει. Λοιπόν, αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Να, τώρα θέλει μπράτσο. Ορίστε τα σουλή. Εννοείται 35% λιπαρά κρέμα γάλακτος πάντα. Αλλιώς πώς. Ποτέ φυτική. Λοιπόν, πάμε πάλι μια από την αρχή. Αυγά, ζάχαρη, γάλα, αλεύρι, baking powder. Πώς θα φουσκώσει χωρίς? Ορίστε. Και μα γιατί χαλάς το πλάνο που είναι aesthetically pleasing τώρα εδώ πέρα? Έχεις δίκιο. Μα σε παρακαλώ. Σταγόνες σοκολάτας. Με άλκης. Πάρε παρακαλώ το βούτυρο. Ναι, μισό λεπτό, καλό μου πλάνο. Τέλεια. Βάζω βούτυρο. Όχι, άρα πρώτα καλά το βούτυρο εδώ να λιώσει. Εδώ.
ζεστό. Όχι, είναι μια χαρά. Το βούτυρο δεν πρέπει να είναι ζεστό, γιατί άμα είναι ζεστό και θα λιώσει τη σοκολάτα που έχουμε βάλει μέσα, αλλά δεν θα δουλέψει και το baking powder στο φούρνο, δεν θα φουσκώσει το κέικ. Βάζω. Ναι. Γιατί μου πήρες το σύμμαχό μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, προθερμαίνουμε το φούρνο σε 140, 145, 150 βαθμούς εκεί. Μάλιστα. Θέλει 10 βαθμούς πάνω κάτω, γιατί φούρνος με φούρνος έχει μεγάλη διαφορά. Εντάξει. Γενικά να ξέρετε ότι το κέικ, το μυστικό στο κέικ είναι να ψηθεί σε χαμηλή θερμοκρασία πολλή ώρα. Το κέικ δεν ματιάζεται σε καμία περίπτωση. Πόπο ωραίο που είναι. Ναι. Το κέικ μπορεί να πέσει από το φούρνο αν ανοίξει την πόρτα πιο νωρίς. Δεν ανοίγουμε σε καμία περίπτωση την πόρτα πριν από τα 50 λεπτά. Η ζωή μου όλη μέρα το άνοιγα εγώ το φουρνάκι αυτό. Ποτέ. Και δεν γινόταν ποτέ νόστιμο. Ναι. Ωραία. Περίμενε, δεν άφησα εγώ τη σοκολατίτσα να μείνει. Πώς σερβίρουμε. Το μείγμα που έχω κάνει είναι για μεγαλύτερο σκεύος από αυτό, το μείγμα, τη συνταγή που έχω δώσει, οπότε θα μας μείνει λίγο. Σερβίρουμε. Θέλω να πιστεύω ότι έχεις έτοιμο, Θα περιμένουμε λίγο. Πόσο? 50 λεπτά να ψηθεί. Στείλ το στο γραφείο και μετά. ψήνουμε. Πριν ψήσουμε, έχουμε κάνει αυτό εδώ πέρα και το βάζουμε από πάνω. Ο λόγος που κάναμε αυτό εδώ είναι γιατί το κέικ, επειδή θα το γυρίσουμε ανάποδα, θέλουμε να φουσκώσει ομοιόμορφα και να μην κάνει αυτό το βουναλάκι. Για να το γυρίσουμε ανάποδα και να είναι στην πάνω πλευρά οι μπανάνες. Εντάξει. Ναι, σεφ. Εγώ εδώ το έψησα σε φόρμα. Το έχεις γυρίσει εσύ? Όχι, τώρα θα το γυρίσουμε. Λοιπόν, θα βγάζουμε αυτό από πάνω. Πάμε μισό λεπτάκι να δει ο κόσμος. Κάνει unboxing. Έλα, καλή μου κάμερα. Έλα. Σκηνοθετική επιμέλεια. Μα συγγνώμη, να το. Καλό το κάνεις, παιδί μου. Ωραία, καλά το κάνεις. Βγάζουμε από πάνω. Βλέπετε, έχει φουσκώσει ίσια. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Πάμε και τώρα να το. Γιατί ήτανε? Το είδες ακόμα? Περίμενε. Ενθουσιάστηκες κι εσύ. Να δούμε αν ξεκολλήσει. Θα ξεκολλήσει. Δεν γίνεται να μην ξεκολλήσει. Δεν ξεκόλλησε? Έλα, καλό μου. Έλα. Εγώ είπα να το σταυρώσω. Τέλεια. Αυτό είναι. Τώρα μάλιστα. Καραμελένιο, ωραιότατο κέικ μπανόφι. Όπως το πες. Τέλεια. Πάμε να κόψουμε. Πόσο ωραίο είναι αυτό το τρελαθό. Ταιριάζει άχνη ζάχαρη, ταιριάζει κανελίτσα, ταιριάζουν ό,τι σας αρέσει. Για κόψε να δούμε εδώ τώρα, γιατί είμαστε και πολύ ζωή να έχουμε. Το καλό είναι ότι η μπανάνα έχει γίνει ένα με το κέικ, ρε παιδί μου. Καλά, είναι τέλειο. Οπότε είναι θεϊκό, Και είναι και αφράτο, δηλαδή σε χορταίνει. Δεν είναι, ρε παιδί μου, τώρα να φας λιγάκι. Παμπάτσικη ποσότητα. Πάμε, λες, τι κάνουμε, Παναγία. Έλα, κόψε λίγο να δοκιμάσουμε, γιατί δεν μπορώ τώρα να το δοκιμάσω. Να το, τέλειο. Τέλειο. Ονειρικό. Ωραίο κεκάκι. Το πρωί ένα κομμάτι τελείς. Λίγο θα ήθελα εγώ να δοκιμάσω, να πω τη γνώμη μου ως γνώστης του αντικειμένου. Με την μπανάνα θα βάζω πάνω. Με την μπανάνα, συγγνώμη, ναι, έχεις δίκιο. Πω πεντανόστιμο. Η καραμέλα. Τώρα μου λέω με το στόμα έτσι να μασάω, δεν είναι ευγενικό. Πεντανόστιμο. Συγχαρητήρια. Γι' αυτό. Δοκιμάστε το. Και να σου πω κάτι, είναι πολύ ισορροπημένο, δεν είναι πάρα πολύ γλυκό. Περίμενα να είναι πιο. Αν δεν θες το νεράκι σου μετά. Όχι. Είναι τέλειο και πάρα πολύ ωραία ιδέα και για το πρωινό και βραδινό, αν έχει και καμιά λιγούρα, λίγο κομματάκι να φας από αυτό τώρα. Πεντανόστιμο. Είσαι γλύκα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλάκια πολλά. Τα λέμε Τετάρτη. Σκέψου τι θα φτιάξεις και μας λες. Εμείς πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε τόσο λίγο. Φιλάκια πολλά.